Δεν είναι ψήφος αντίδρασης. Υπάρχουν οι συνειδητοί ελαμίτες, οι οποίοι λόγω των θέσεων που έχει το ΕΛΑΜ τόσο στο Κυπριακό, τόσο στο μεταναστευτικό, αλλά και στην οικονομία, σε διάφορα κέρια ζητήματα, ασπάζονται τις δικές μας θέσεις και αυτόν τον λόγο είναι δίπλα μας και γι' αυτό δυναμώνουν. Δεν θεωρώ ότι πλέον ο κόσμος μας βλέπει ως κάτι επικίνδυνο ή κάτι ακραίο. Εμείς αυτό που βλέπουμε είναι ότι αγκαλιαζόμαστε από τον κόσμο, διότι παράγουμε έργο και πολιτικές, έχουμε απόψεις και θέσεις για όλα τα κέρια ζητήματα που ταλανίζουν τον τόπο. Θα πρέπει όλοι μας να πολιτικοποιούμαστε, διότι η πολιτική είναι ένα πράγμα το οποίο αφορά την τιμή του γάλατος μέχρι και τη λύση του Κυπριακού. Οπότε μας αφορά όλους. Ο κόσμος βλέπει την όρεξη που έχω για δουλειά και τη θέληση να εκπροσωπήσω την Κυπριακή Δημοκρατία στη Νέα Ευρωβουλή. Πίσω από τη δική μου υποψηφιότητα υπάρχει μια ομάδα η οποία είναι από διάφορες ηλικίες. Πλέον είναι εύκολες οι προσβάσεις για να ενημερωθεί ο κάθε ένας πολίτης για τον κάθε υποψήφιο, ποιες είναι οι απόψεις τους και ποιες είναι οι πολιτικές που θέλουν να περάσουν. Οποιοςδήποτε συμφωνεί μαζί μας μπορεί να ενισχύσει τον δικό μας αγώνα, διότι θέλουμε και μπορούμε να είμαστε η φωνή στη Νέα Ευρωβουλή.